Γεια σας και καλώς ήρθατε. Λοιπόν, σήμερα θα παρουσιάσουμε το τρίτο εργαλείο παραγωγής εισοδήματος, το έχουμε γράψει ήδη στον πίνακα, και αυτό ονομάζεται Automated Webinars. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη λέξη Webinar. Τι είναι ένα Webinar? Webinar είναι ένας ιντερνετικός χώρος όπου μπορούν να μαζευτούν διάφοροι άνθρωποι που μπορούμε να τους ενημερώσουμε σχετικά με το προϊόν μας. Οπότε βλέπουμε εδώ, έχουμε δημιουργήσει ένα virtual περιβάλλον στο ίντερνετ όπου μπορούμε όλοι αυτοί, ας πούμε ότι είναι οι ακροατές, και μπορούμε να έχουμε μέχρι και 200 τέτοια άτομα και εμείς είμαστε στο κέντρο και μπορούμε να ενημερώσουμε από το γραφείο μας, από το σπίτι μας ή από οπουδήποτε θέλουμε εμείς, αρκεί να έχουμε ίντερνετ, για τη δραστηριότητά μας σχετικά με το αντικείμενο το οποίο ασχολούμαστε. Λοιπόν, γιατί τώρα αυτό είναι σημαντικό? Έχουμε και μία άλλη λέξη που λέγεται Automated Webinars. Αυτό σημαίνει ότι όταν έχουμε μαγνητοσκοπήσει την παρουσίασή μας, μπορούμε να την βάλουμε στον αυτόματο, δηλαδή μπορούμε να ορίσουμε αν θα την κάνουμε στην Ιταλία, στη Γερμανία, στην Ελλάδα και οποιοδήποτε ώρες θέλουμε εμείς. Και εμείς, εδώ είναι το ωραίο, δεν χρειάζεται να βρισκόμαστε στο σημείο που έχουμε δώσει ραντεβού στον κόσμο στο ίντερνετ ότι θα τον ενημερώσουμε, αλλά μπορούμε να είμαστε σε κάποιο άλλο σημείο και αυτό να κάνει το σύστημα μόνιμα, αυτόματα τη δουλειά του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ποια είναι η αλληλουχία των πραγμάτων. Σας έχω μιλήσει μέχρι τώρα για το funnel, το οποίο είπαμε είναι το σύστημα που έχουμε μία σελίδα που βάζουμε τα στοιχεία μας και από εκεί ο χρήστης μας λαμβάνει κάποια email. Από εκεί και πέρα τον οδηγούμε σε ένα άλλο σημείο, το οποίο είναι το webinar, το οποίο μόλις τώρα το αναλύσαμε, και αυτός μετά, ο υποψήφιος πελάτης παύλα χρήστης, μπορεί είτε να αγοράσει το προϊόν μας, είτε να μπει στη λίστα μας, προκειμένου να λαμβάνει από εμάς κάποιες πληροφορίες σχετικά με διάφορα προϊόντα τα οποία λανσάρουμε στην αγορά ή υπηρεσίες. Λοιπόν, αυτό εδώ το προϊόν πρόκειται να βγει στον αέρα στις 15 Πρώτου του 2016. Άρα εσείς το ακούτε πάρα πολύ νωρίς. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και μπορούμε με αυτό το προϊόν να έχουμε πάλι 80% κερδοφορία. Δηλαδή το προϊόν αυτό κοστίζει $28 το μήνα, αυτή είναι η χρέωσή του, είναι συνδρομητικό προϊόν και η εταιρεία μας ανταμείβει με το 80% αυτού του ποσού. Άρα έχουμε μια πολύ σημαντική κερδοφορία. Έξω στην αγορά, αρκεί να σας πω ότι αυτό το προϊόν μπορούμε να το βρούμε από $500 το χρόνο έως και $2.000 το χρόνο. Λοιπόν, αυτό ήταν και το τρίτο προϊόν. Είναι πάρα πολύ καλό. Στην περίπτωση που έχετε απορίες ή ερωτήσεις, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου στα τηλέφωνα ή στο email. Ευχαριστώ πολύ. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο.